Είναι ένας άνθρωπος που νομίζω ότι έχει επενδύσει στη θετική σκέψη και στη θετική ενέργεια στη ζωή του. Δεν του πήγαν όλα πάντα καλά. Θα έλεγα ότι και η ιστορία του έβαλε πολλά εμπόδια, η παγκόσμια ιστορία έβαλε πολλά εμπόδια στη ζωή του, θα μας τα πει όλα με λεπτομέρειες στη συνέχεια, αλλά του συνέβησαν και πράγματα δυσάρεστα, που του τερμάτισαν, του μηδένισαν τη ζωή του και μια και δυο φορές, αλλά δεν το έβαλε κάτω και γι' αυτό έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Είναι ο κύριος Γιάννης Αχτούρας κοντά μας. Καλώς μας ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μεγάλη μας χαρά που είσαστε κοντά μας. Λοιπόν, είστε ένας άνθρωπος που αν κάποιος κάνει focus στην ιστορία σας, πρέπει να πω στον κόσμο ότι η ιστορία σας πολύ σύντομα θα μεταφερθεί στον κινηματογράφο, θα γίνει ταινία. Και στο πρόσωπό σας και η δική σας ιστορία μοιάζει πολύ με την ιστορία του ελληνισμού, που πολλές φορές γονάτισε, πολλές φορές έπεσε, αλλά τα κατάφερε. Εσείς πια τα καταφέρατε καλύτερα από τον καθένα. Να ξεκινήσουμε από την αρχή, για να σας γνωρίσει και ο κόσμος. Βεβαίως. Και για να καταλάβουμε και γιατί αυτός ο άνθρωπος θα γίνει ταινία από παραγωγούς του Hollywood. Κάτι που δεν ήθελα, αλλά τελικά με πείσανε. $1 million date. Είχατε ένα ραντεβού με την ιστορία και τον εαυτό σας. Και το έχω μαζί για να το δείτε. Θα θέλαμε πολύ να μας το δείξετε. Θέλετε να ξεκινήσουμε από αυτό το ραντεβού το ιστορικό? Το έχω στην τσέπη. Και λένε πολλά άτομα, λέει, ακόμα το έχεις μαζί σου. Θα αναρωτιέται ο κόσμος τι είναι αυτό που έχετε στην τσέπη. Και είναι ένα χαρτάκι. Κολλημένο, σκισμένο, τσαλακωμένο, που γράφει τι απάνω, κύριε Σαχτούρα? Το όνομά μου. Είχα μία ελπίδα το 1992 να την εξαργυρώσω 26 Μαΐου στα γενέθλιά μου. Το 1995. $1 εκατομμύριο. $1 εκατομμύριο. Μία επιταγή που κόψατε εσείς στον εαυτό σας. Ακριβώς. Και για ποιο λόγο το κάνατε αυτό? Είχα πάει σε ένα σεμινάριο το 18 Φεβρουαρίου του 1992. Ένας πολύ καλός ομιλητής, έπεσε 2.000 κόσμου. Η επικεφαλίδα λεγόταν «Σεμινάριο για προσωπική ανάπτυξη και οικονομική ελευθερία». Η λέξη ελευθερία μου χτύπησε, λέω, αυτό θέλω. Για μένα είναι. Ήσασταν ήδη στην Αμερική τότε? Ήμουν στην Αμερική, ήταν το 1992, ήμουν στο Μαϊάμι. Και μέσα από 6 ώρες που είχε το σεμινάριο, έλεγε ο κύριος Ντάγκλας, το λεγόταν, Ντάγκλας Τόμψον, ότι ό,τι όνειρα έχουμε πρέπει να τα κάνουμε γραπτά και με λεπτομέρεια. Δηλαδή να σχεδιάσουμε το μέλλον με όσο γίνεται πιο πολύ λεπτομέρεια. Και αν θέλουμε κάποιο ειδικευμένο ποσό, όποιο και να είναι, ας το γράψουμε σε ένα χαρτί ή αν έχουμε μία επιταγή, ας το γράψουμε τώρα. Αυτό πώς λειτουργήσε μέσα σας? Ήταν τέτοια στιγμή, είχα ήδη μια εταιρεία του τουρισμού, είχα ήδη κουραστεί, είχα πάει στην Αμερική το 86 με την ελπίδα να γίνω εκατομμυριούχος. Φύγατε από την Ελλάδα φτωχαδάκι, πολύ... Με $4.000, 2 βαλίτσες και ένα σακίδιο μπλε. Χωρίς να έχετε γνωριμίες ή να έχετε συγγενείς που ζούσαν εκεί. Πώς πήγατε μόνο με αυτές τις αποσκευές και το όνειρό σας? Είχα ένα φίλο, έχω ένα αδελφικό φίλο εκεί πέρα, ο οποίος είχε φύγει 2 μήνες πριν πάω στην Αμερική. Δουλεύαμε μαζί στον τουρισμό. Το 1984 υπήρχε η κατάρρευση του αεροπλάνου της TWA και είχαμε τεράστια μείωση και στον τουρισμό. Και όταν νεαρός τώρα βάζεις το χέρι στην τσέπη και δεν βρίσκεις λεφτά, αρχίζεις και αναρωτιέσαι το τι θα γίνει. Εγώ ήρθα εδώ για μια καλύτερη ζωή και ξαναπάω πάλι στο μηδέν. Και αποφάσισα να πάω και εγώ στην Αμερική. Και πήγα στην Καλιφόρνια. Δεν βρήκα δουλειά στον τουρισμό. Απαγοητεύτηκα δηλαδή στους πρώτους μήνες. Είχατε κάνει σχετικές σπουδές, κύριε Σαχτούρα? Ναι, στο marketing και στην οικονομία. Τα οποία και τα δύο, ναι, είναι ευχρήσιμα, αλλά είναι και άχρηστα. Είναι η απόδειξη ότι τελικά πέρασε κάποια εξέταση. Δούλεψα σερβιτόρος 2 χρόνια σε ιταλικό εστιατόριο και ένας πολύ καλός πελάτης που με έλεγε, με φώναζαν Giovanni. Μου λέει, είσαι λέει, πολύ δραστήριος, σου συνιστώ να πάω να δεις ένα σεμινάριο. Και ήταν το πρώτο μου σεμινάριο το 1988 με δικτυακό μάρκετινγκ. Δεν κατάλαβα τίποτα. Τότε δεν υπήρχε καν το ίντερνετ στην Ελλάδα, δεν ξέραμε τι ήταν αυτό. Τίποτα. Πήγα σε μια μεγάλη αίθουσα, κάθεσα και στο τέλος και να είμαι κοντά στην πόρτα, αν είναι να σκοτώ να φύγω τρέχοντας. Και λέγανε τότε ότι μπορείς να γίνεις μέλος σε μια εταιρεία, να αγοράσεις κάτι προϊόντα, να τα μεταφέρεις σε γνωστούς και φίλους. Λέω αυτά τα πράγματα δεν είναι λόγια για μένα. Όμως είπε μια φράση αυτός ο μιλητής τότε, το 1988, που μου έκανε τεράστια εντύπωση και με άφησε με πολλές σκέψεις. Έλεγε,
είναι προτιμότερο να κερδίσεις 1% από τις προσπάθειες 100 ανθρώπων παρά να κερδίσεις 100% κέρδος από τη δική σου την προσπάθεια, ειδικά όταν αυτά τα 100 άτομα ή παραπάνω δεν τους πληρώνεις τίποτα. Και Εγώ πάνω σε δεν αυτό δεν είχατε καταλάβει. Αυτό όμως έμελε να είναι ο κανόνας ο επαγγελματικός στη ζωή σας έπειτα, Λέω πώς είναι τώρα δυνατόν να δουλεύουν τώρα 100 άτομα για μένα και δεν τους πληρώνω. Πώς γίνεται αυτό? Και να μου φέρουν και λεφτά. Ναι, και μου λένε όχι, λέει, ο κάθε δουλεύει για τον εαυτό του, αλλά εσύ είσαι αυτό που ξεκινάει την ομάδα, η εταιρεία θα σου δίνει μια μικρή προμήθεια από τις επιτυχίες πωλήσεων κάθε ενός ατόμου. Αυτή ήταν και η βασική ιδέα που... Αυτή ήταν που με ξύπνησε. Έτσι λοιπόν ασχοληθήκατε με το δικτυακό μάρκετινγκ. Το δικτυακό είναι το ίντερνετ. Δικτυακό. Ναι. Επειδή δεν ήξερα τίποτα, πήγα σε ένα βιβλιοπωλείο, καθότι Έλλην, οι Έλληνες τα ξέρουμε όλα μέχρι που κολλάμε κάπου. Λέω, ας πάω στο βιβλιοπωλείο. Και έμεινα έκπλαγος, το πω καλά. Έκπληκτος από την πληροφόρηση που έδινε για το δικτυακό μάρκετινγκ, που λέει ότι το 21% των εκατομμυρίουχων στην Αμερική γίνανε από δικτυακό μάρκετινγκ. Ξέρετε κύριε Σαχτούρα, φαντάζομαι όπως και εσείς αρχικά ήσασταν τότε το 88, το ακούγατε και βλέπατε με μισό μάτι και λέγατε τώρα αφενός δεν καταλαβαίνω τι μου λένε, δεν ήσασταν εξοικειωμένος με αυτό. Και αφετέρου λέγατε είναι δυνατόν τώρα να βγάλει κανείς λεφτά, αυτά είναι μπακαλίστικα πράγματα. Έτσι. Και πολλοί κόσμος ακόμα το πιστεύει αυτό. Βλέπουμε βέβαια πολύ μεγάλες εταιρείες από πολλούς τομείς. Από τον τομέα των καλλιτικών, των ταξιδιών, μπλα μπλα, να μην φέρω άλλα παραδείγματα, πολύ χαρακτηριστικά που ξέρει ο κόσμος, που βασίζονται ακριβώς σε αυτή τη φιλοσοφία και είναι νούμερο 1 εταιρείες σε πωλήσεις. Ναι. Άρα πάει να πει ότι τελικά αυτό έχει μια βάση, βρε παιδί μου, ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Λειτουργεί. Δεν είναι κάτι μπακαλίστικο, δεν είναι κάτι για να πάρουμε τα λεφτά του κόσμου να κοροϊδέψουμε κόσμο. Όταν κάποιος κάνει μια συνδεσμένη επιχείρηση, ένα κομμωτήριο, ένα εστιατόριο, μια καφετέρια, πρέπει να βάλει κάποιο κεφάλαιο. Αρκετές χιλιάδες ευρώ για τον νίκη, τα γραμμάτια, το προϊόν, τον υπάλληλο και να είναι μέσα συνέχεια. Από πού θα βγάλει τα κέρδη? Κάποιος πρέπει να αγοράσει. Κάποιος πρέπει να μπει μέσα στο μαγαζί. Αλλά το δικτυακό μάρκετινγκ επιτρέπει σε πάρα πολλά άτομα, χωρίς τεράστιο κεφάλαιο, από 200 ευρώ μέχρι 2.000 ευρώ, εξαρτάται την επιχείρηση, να φτιάξεις μια εταιρεία, μια ομάδα από καταναλωτές και από συνεργάτες, ξεκινώντας από την πόλη, από το χωριό, από το νησί, από την πατρίδα και να σε πάει σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου χωρίς να φύγεις από το σπίτι. Εσείς και χωρίς έξοδο. Πόσα χρόνια κάνετε τέτοιου είδους business και σήμερα και οι φωτογραφίες που βλέπουμε μαρτυρούν ότι το όνειρό σας το καταφέρατε. Αυτό που είχατε υπογράψει σε αυτήν την επιταγή πραγματοποιήθηκε και με το παραπάνω. Το πιο απίθανο δεν είναι ότι πραγματοποιήθηκε. Την έχω στα χέρια μου τώρα σχεδόν 21 χρόνια. Στα πρώτα 18 χρόνια, από Φεβρουάριο 18 του 1992, έλπιζα να την εξαγγελώσω το 1995. Την είχα δείξει σε πάρα πολύ κόσμο. Μέχρι και το 1995 πιστεύω ότι θα γινόταν πραγματικότητα. Δεν έγινε. Και κάθε χρόνο που πέρναγε είχαμε το εξωφρενικό. Γιάννη, χρόνια πολλά. Στα γενέθλια, 26 Μαΐου. Την επιταγή την εξαργύρωσες? Λέω όχι φέτος, αλλά του χρόνου σίγουρα. Σας άγχωνε αυτό ή σας πείσμονε? Με πείσμονε. Και δεν μου λέτε, χρειαστήκατε 18 χρόνια, 2 δεκαετίες σχεδόν 16 για να 16 διαφορετικές δικτυακές εταιρείες για να πετύχετε. Για να πετύχω. Ωστόσο, και θα φτάσουμε στην επιτυχία, θα πάει μόνος του ο δρόμος εκεί, είχατε σημαντικές απώλειες, είχατε αποτυχίες. Από εκεί που ζούσατε αξιοπρεπώς έως και πολυτελώς, φτάσατε 2 φορές στη ζωή σας στο 0, σε σημείο να ζητάτε δανεικά. Ποιος? Εσείς. Γιατί όμως, γιατί και τις 2 φορές που έπεσα κάτω, επειδή είχα κουραστεί από το δικτυακό μάρκετινγκ, δεν έβλεπα τα αποτελέσματα που εγώ θα ήθελα για να το εκπληρώσω. Δούλευα πάντα σε ήμια απασχόληση, γιατί είχα το όνειρό μου, αλλά έκανα συνηθισμένες επιχειρήσεις. Μία ήταν στον τουρισμό, μία ήταν στα ασφαλιστικά αυτοκινήτων, που ήταν μια μεγάλη επιχείρηση. Είχαν 67 μαγαζιά. Με την πτώση των πύργων τα χάσαμε όλα. Συνηθισμένη επιχείρηση φαλήρισε. Ποια ήταν η διαφορά και ποια ήταν η ιδέα που κατάφερε επιτέλους να υλοποιηθεί, να βάλει τα πράγματα στο σωστό δρόμο και η επιταγή αυτή να αυγατήσει? Ένας άνθρωπος που με σύστησε στην εταιρεία, που είναι φίλος και μέντορας
Και μου είπε μια πολύ δυνατή φράση όταν τον πρωτογνώρισα. Ήταν ήδη εκατομμυρίουχος. Εγώ δεν είχα φράγκο, τίποτα. Μιλάμε γεμάτος με χρέη. Πάω σπίτι του για να είμαι και εγώ ισότιμος στη θέση του με ένα ψεύτικο Rolex να νιώθουμε ότι είμαστε ωραίοι. Και το είδα ότι δεν ήταν πραγματικό. Και μου λέει, εσύ μου λέει, έχεις μεγάλες ελπίδες. Μίλα μου λέει για τον εαυτό σου. Και του είχα πει την ιστορία μου. Και μου λέει, από ό,τι φαίνεται είσαι λέει έξυπνος, αλλά μάλλον μου λέει δεν έχεις τη σωστή καθοδήγηση. Θα σου δανείσω το δικό μου σκεπτικό πρόγραμμα και σε 18 μήνες μπορείς να γίνεις και εκατομμυρίουχος. Παληθεύτηκε. Ναι, είχε δίκιο ο άνθρωπος. Κύριε Σαχτούρη, επειδή μας βλέπει και η γιαγιά μου και θα μου πει, παιδί μου, τι είναι αυτό το δικτυακό μάρκετινγκ, γιατί πουλάει αυτός ο άνθρωπος, να το πάει το πουλήσει κι εσύ, να γίνεις κι εσύ παιδί με εκατομμύριουχος, να μην δουλεύεις τόσες ώρες τη μέρα. Τι επαγγέλλεστε, κύριε Σαχτούρα, με τι ασχολείστε ακριβώς? Δικτυωτής, με καφέ. Πουλάτε ένα προϊόν καφέ. Ένα συνηθισμένο προϊόν που όλος ο κόσμος το πίνει, ένας υγιεινός καφέ με ένα καλό συστατικό για την υγεία μέσα. Και το πουλάμε και το κεράζουμε για να το κάνουμε και να το γνωρίσει. Η δικτύωση κάποιου προϊόντος στο δικτυακό marketing, ναι μεν κάποιος πρέπει να το αγοράσει γιατί τέλος δεν θα έχουμε προμήθεια. Δεν χρειαζόμαστε μαγαζιά, δεν χρειαζόμαστε γραφεία. Απλά μεταφέρουμε ένα μήνυμα, όπως κάνουμε μια σύσταση. Άμα δεις ένα ωραίο έργο, πας και το λες όλους. Και είχα δει ένα ωραίο έργο. Όλοι πάνε και το βλέπουν. Αλλά επειδή δεν έχει καμία σχέση εσύ με τον κινηματογράφο, δεν θα σε πληρώσει που έστειλες 5-6 φίλους. Μου λένε ότι υπάρχει ένα καλό εστιατόριο. Πας εσύ να φας και λες με έστειλε ο φίλος μου. Αλλά ο φίλος σου που σε έστησε, το εστιατόριο δεν θα τον πληρώσει μια προμήθεια. Το δικτυακό marketing όμως υπάρχει ένα κωδικοποιημένο σύστημα πληρωμής. Γίνεσαι μέλος σε αυτή την εταιρεία σαν ανεξάρτητος αντιπρόσωπος, σου δίνει έναν κωδικό και όσα άτομα αγοράσουν από τον κωδικό σου ή όσα άτομα γίνουν μέλη στην εταιρεία μέσω του δικού σου του κωδικού, ό,τι παραγωγή κάνουν πληρώνεις. Το χρήμα φέρνει την ευτυχία, γιατί τόση ώρα μιλάμε για business και για καλές ιδέες, για επιτυχία και χρήματα, αλλά φέρνει και την ευτυχία. Το χρήμα δεν φέρνει πάντοτε την ευτυχία. Βοηθάει σε πάρα πολλές επιλογές. Η ευτυχία πρέπει να είναι από μέσα μας πάντοτε. Δεν έχει σημασία αν υπάρχουν λεφτά ή όχι. Όλος ο κόσμος δεν θέλει να γίνει εκατομμυρίουχος. Φοβούνται και την εφορία, φοβούνται και τι θα πει ο κόσμος. Εγώ ήμουν σαν αυτό, τι θα πούνε οι δικοί μου. Αλλά η ευτυχία δεν φέρνει το χρήμα. Η ευτυχία δεν είναι μέσα στο χρήμα. Η ευτυχία μπορεί να ξεκινήσει μέσα από την οικογένεια. Δηλαδή, όταν έχουμε πείσει στο Θεό και ζούμε έναν απλό τρόπο ζωής με εντιμότητα και ακεραιότητα, αυτό μας δίνει μια καλή ισορροπία. Το χρήμα μας βοηθάει και εμάς σαν οικογένεια και να βοηθήσουμε άτομα που χρειάζονται μια βοήθεια. Έχουμε λιγότερο από 1 λεπτό και θέλω να μου πείτε κάθε φορά που η ζωή σας τα φέρνε δύσκολα και προκλητικά. Δεν θα πούμε ότι είχατε προβλήματα, είχατε προκλήσει μπροστά σας. Ποια ήταν η σκέψη που κάνατε και ξανασηκωνόσασταν στα πόδια σας? Ότι κάτι δεν είχα κάνει σωστά, κάτι μου λείπει για να μάθω παραπάνω και προσπαθούσα να βρίσκω τρόπους και άτομα που έχουν ήδη πετύχει να μου δώσουν συμβουλές για να πετύχω καλύτερα. Δεν σταμάταγα με τίποτα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ. Να είστε καλά, κύριε Σαχτούρα, που σας είχαμε κοντά. Και να μην σταματάτε με τίποτα. Δεν μπορώ να σταματήσω. Σας το ευχόμαστε, έτσι. Πάντα σε κίνηση. Και πάντα με πάθος. Και πάντα με πάθος, ό,τι και αν κάνουμε. Διαφημίσεις, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο κοντά σας.